εγώ πιστεύω ότι η αυριανή συγκέντρωση πρέπει να είναι η μεγαλύτερη όλων των χρόνων. Διότι ακούμε διάφορα. Μπορούν πολλά να εξαρτηθούν από το νόμο, από το εύρος και από το μέγεθος τέλος πάντων της συγκέντρωσης. Εμείς είμαστε πάντα μαζί μας, δεν έχουμε να προσθέσω τίποτα. Απλά θα ήθελα να σας δώσω τους χαιρετισμούς του συναδέλφου της δράμας του Χρήστου Καραγιαννίδη, που νομίζω ότι δεν θα μπορέσει να έρθει, αλλά στέλνει τους αγωνιστικούς χαιρετισμούς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και δεν έχω καμία αμφισβήτηση ότι είστε μαζί μας. Σας βλέπω πάντα στους αγώνες μπροστά και ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ. Και πιστεύω ότι ο λαός κρίνει τους πάντες και η βαθμολογία είναι καθημερινή, μη πω κάθε ώρα. Επομένως, να είστε σίγουροι ότι θα πάρετε καλό βαθμό.